Σήμερα την παραβίαση του δικαιώματος της ίσης μεταχείρισης των παιδιών με αναπηρία στα σχολεία, θέμα το οποίο κατάθεσα εγώ και η συνάδελφός μου, η κυρία Σούπερμαν. Πραγματικά ακούσαμε πράγματα τα οποία θα πρέπει να, όχι μόνο να μας ανησυχήσουν, απλά να μας προκαλέσουν ντροπή όταν ακούμε ότι παιδιά με πάνω σε καροτσάκι δένονται με σκηνή για να τα μεταφέρουν στο σχολείο. Ή παιδιά τα οποία είναι με καροτσάκι δεν μπορούν να συμμετέχουν σε εκδρομές γιατί τα λεωφορεία δεν είχαν χώρο για να μπουν δύο καροτσάκια. Αυτά τα πράγματα θεωρώ ότι πρέπει να μπει έναν τέλος και θέλω να κάνω ειδική αναφορά στη στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης που ενέκρινε το 2021 για τα δικαιώματα των ατόμων με αναπηρία για την περίοδο 2021 έως 2030. Αυτή η στρατηγική, στόχος της είναι να βελτιώσει τη ζωή των ατόμων με αναπηρία στην Ευρώπη και σε ολόκληρο τον κόσμο. Και ειδικό στόχος είναι όλα τα άτομα με αμαία να απολαμβάνουν τα ανθρώπινα δικαιώματα τους, να έχουν ίσες ευκαιρίες, ίση πρόσβαση για συμμετοχή στην κοινωνία και την οικονομία, να είναι σε θέση να αποφασίζουν πού, πώς και με ποιον θα ζουν και να μετακινούνται ελεύθερα σε όλη την επικράτεια της Ένωσης, ανεξάρτητα από τις ανάγκες υποστήριξής τους. Και το πιο σημαντικό, να μην υφίστανται διακρίσεις. Και αυτή η στρατηγική λαμβάνει υπόψη της πάρα πολλές μορφές αναπηρίας, μεταξύ άλλων τις μακρόχρονες σωματικές, νοητικές, πνευματικές, αισθητηριακές βλάβες, σύμφωνα με το άρθρο 1 της Σύμβασης των Ηνωμένων Εθνών για τα δικαιώματα των ατόμων με αναπηρία, οι οποίες πολύ συχνά σε άλλες χώρες, αλλά σε μεγάλη πλειοψηφία στη χώρα μας, είναι αόρατες. Γι' αυτό ζητούμε απαντήσεις από το κράτος και την κυβέρνηση και όλα τα υπουργεία και υπηρεσίες οι οποίες έχουν να κάνουν με σχέση με τα αμαία άτομα να μας πούν πώς εφαρμόζουν αυτή τη στρατηγική σε τρεις συγκεκριμένους τομείς. Στον τομέα της προσβασιμότητας, δηλαδή να υπάρχει δυνατότητα ελεύθερης κυκλοφορίας και διαμονής αλλά και συμμετοχής στη δημοκρατική διαδικασία από τον καιρό που τα παιδιά είναι μικρά και πηγαίνουν σχολείο μέχρι την τρίτη ηλικία. Να μας πούν τι κάνουν για την εφαρμογή αυτήν της στρατηγικής για την αξιοπρεπή ποιότητα ζωής και ανεξάρτητης διαβίωσης με επίκεντρο κυρίως τη διαδικασία αποιδρυματοποίησης, την κοινωνική προστασία και την απαγόρευση των διακρίσεων στην εργασία και στα σχολεία εννοείται, και την ισότιμη συμμετοχή με στόχο την αποτελεσματική προστασία των ατόμων με αναπηρία από κάθε μορφής διακρίσεως και βίας, τη διασφάλιση των ίσων ευκαιριών και πρόσβαση στη δικαιοσύνη, στην εκπαίδευση, στον πολιτισμό, στον αθλητισμό, στον τουρισμό, αλλά και στην ισότιμη πρόσβαση σε όλες τις υπηρεσίες υγείας, για την οποία έχουμε εγγράψει και ειδικό θέμα για την πρόσβαση στις υπηρεσίες υγείας. Θεωρώ ότι εν έτη 2023, μια κοινωνία η οποία πολλές φορές λέει για το πόσο είναι μια κοινωνία με επίκεντρο των άνθρωπων, ότι δεν μπορούμε, όσος και αν είναι ο αριθμός των ατόμων που χρειάζονται αυτές τις ειδικές υπηρεσίες, την ειδική πρόσβαση, να μην φροντίζει και να μην μεριμνά. Είτε είναι Υπουργείο Παιδείας, είναι Τμήμα Μεταφορών ή άλλες υπηρεσίες, τα παιδιά αυτά να μπορούν με έναν τρόπο σχεδόν απαρατηρήτων να συμμετέχουν στην ζωή, την κοινωνική, τη ζωή των σχολείων, να μπορούν να πηγαίνουν εκδρομές χωρίς να γίνεται θέμα και χωρίς να παραβιάζονται τα ανθρώπινα δικαιώματά τους. Ευχαριστώ. Πώς χειράζεται να δίνουν τα παιδιά με σχοινή, το έδισαν και ανάποδα, μάλιστα, μας είπα. Κοίταζε και ανάποδα το παιδί, το οποίο εδέσαν με σκηνή. Δηλαδή, πραγματικά, είναι πράγματα τα οποία, κατά την άποψή μου, και το είπα και το δήλωσα, καταρχάς, οι συμβάσεις με λεωφορεία, εγώ πιστεύω ότι δεν πρέπει να γίνονται από το κάθε σχολείο, πρέπει το Υπουργείο Παιδείας να κάνει προδιαγραφές τέτοιες, που όποιος κερδίσει τη σύμβαση να είναι σε θέση να μεταφέρει τα παιδιά αυτά με ασφάλεια πρώτον, με αξιοπρέπεια. Άρα,
όσοι δεν μπορούν να προσφέρουν αυτές τις υπηρεσίες πρέπει να αποκλείονται απριόρι από τη διαδικασία, ούτως ώστε να μην μπορούν να κάνουν συμβάσεις σε κάθε σχολείο. Άρα το Υπουργείο Παιδείας πρέπει να κάνει προκήρυξη με προδιαγραφές και να πει ότι αυτές οι εταιρείες μπορούν να παρέχουν υπηρεσίες στα σχολεία, είτε για μεταφορά είτε για εκδρομές, και από εκεί και πέρα το κάθε σχολείο, ανάλογα με την επαρχία που είναι και με τις ανάγκες, να μπορεί σε συγκεκριμένες εταιρείες να παίρνει υπηρεσίες. Δεν μπορεί αυτό να αφήνεται στο κάθε σχολείο, στον κάθε διευθυντή. Θεωρώ ότι το κάθε σχολείο πριν να ξεκινήσει η σεζόν πρέπει να καταγράφει τις ανάγκες που υπάρχουν. Παραδείγματος χάρη, γιατί να βάζεις τάξεις στις οποίες υπάρχουν παιδιά με ειδικές ανάγκες προσβασιμότητας στο δεύτερο όροφο? Μπορεί να χαλάσει το ασανσέρ, χίλια πράγματα. Βάλτε στον πρώτο όροφο. Δηλαδή πρέπει να γίνεται ένας σχεδιασμός για να γίνονται αυτά τα πράγματα όσο το δυνατόν με πιο φυσικό τρόπο. Δεν είναι συνεχώς να δημιουργούμε, να βάζουμε αυτά τα παιδιά μέσα στη μέση. Έχουν αρκετά πράγματα να αντιμετωπίσουν, έχουν αρκετά προβλήματα και προκλήσεις αυτά τα παιδιά. Θεωρώ ότι το κράτος πρέπει να κάνει ό,τι μπορεί για να τα να λύσει τα προβλήματα, ούτως ώστε να έχουν μια πραγματικά συμμετοχική εμπειρία στην εκπαίδευση. Και για το θέμα των εκδρομών, δηλαδή δεν πήγαν τα δύο παιδιά γιατί δεν μπορούσε να πάει το ένα ή το άλλο? Όχι, ο ένας γονέας αναγκάστηκε να αφήσει την εργασία του για να πάρει το παιδί του στο χώρο που θα γινόταν η εκδρομή, και τούτο το πράγμα. Θυμάστε, όταν είμαστε μαθητές, η μεγαλύτερη απόλαυση ήταν στο λεωφορείο. Αυτά τα παιδιά, αυτό το παιδί θα χάσει αυτή την εμπειρία. Επίσης, εγώ θεωρώ και κάτι άλλο, ότι θα πρέπει και εστιατόρια και χώροι αναψυχής που παίρνουν τα σχολεία εκδρομή τα παιδιά να έχουν προδιαγραφές. Δεν είναι δυνατόν να πάρεις τα παιδιά σε έναν χώρο εκδρομικών ή κέντρο αναψυχής και να μην έχει, παραδείγματος χάρη, τουαλέτες για παιδιά με ειδικές ανάγκες. Τι θα γίνει εκείνη την ώρα? Δεν μπορεί να συνεχίσει αυτή η κατάσταση. Πρέπει επιτέλους με προδιαγραφές και πρέπει με κατευθυντήριες γραμμές του Υπουργείου Παιδείας να λέει, μπορεί κάποιος να μην τα σκεφτεί, να λέει στους διευθυντές, όταν οργανώνεται εκδρομή, τικ! Ο τόπος πρέπει να έχει πρόσβαση για μέα, τα λεωφορεία πρέπει να έτσι, έναν κατάλογο. Αυτά. Ευχαριστούμε.